Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε? Είμαι ο Ρίτσαρντ και βρίσκεστε σε ένα επεισόδιο του Homemade Products. Σήμερα είναι Πέμπτη ή αλλιώς μεσάνυχτα της Πέμπτης, πλησιάζει Παρασκευή φυσικά, αλλά δεν πειράζει. Έχω φυσικά σήμερα ένα πολύ ακραίο θέμα. Λοιπόν, είναι ένα θέμα βάση του ίντερνετ. Και μέσα από αυτό εμπλέκονται δύο εταιρείες, νομίζω αμερικάνικες εταιρείες είναι, που λέγονται Sopa and Pipa. Ναι. Μη σας έρθει στο πόνηρο, επειδή η Pipa λογικά θα λέει κάπως ονομάζεται αυτό το πράγμα, δεν θυμάμαι πολύ. Αλλά το Sopa στα αγγλικά, γιατί το έχω αποθηκευμένο εδώ, λέγεται Stop Online Private Act. Ο στόχος του Sopa, η εταιρεία Sopa, είναι και καλά να σταματήσει όλα τα παράνομα πράγματα τα οποία γίνονται στο ίντερνετ. Λοιπόν, αφήστε με τώρα να εξηγήσω μερικά πράγματα για αυτό το καινούριο φαινόμενο. Αυτές οι δύο εταιρείες ή ας πούμε το Sopa προσπαθούν να ενεργήσουν, βασικά προσπαθούν να δράσουν, ωραία, στο να κλείσουν όλα τα περιεχόμενα στο ίντερνετ. Όταν λέμε περιεχόμενα, όλες τις διάφορες ιστοσελίδες, τα site και όλα αυτά, με λίγα λόγια, κινδυνεύουν όλα τα δικά μας καθημερινά, ας πούμε, πράγματα που κάνουμε στο ίντερνετ. Σαν τι? Facebook, για ένα παράδειγμα, Facebook, Twitter, ακόμη και το YouTube. Τώρα που βάζω ένα βίντεο μπορεί να αποκλειστεί. Θα σας το εξηγήσω τώρα σε λίγο. Μπορεί να κλείσουν και όλα τα υπόλοιπα, όπως το πιο σημαντικό, ας πούμε, μπορεί να κλείσει και το Google. Μπορεί να απενεργοποιηθεί ακόμα και το Wikipedia. Πώς όμως γίνονται όλα αυτά? Από ό,τι διάβασα και από ό,τι άκουσα, ότι στον κόσμο υπάρχουν πάρα πολλοί πειρατές, ας το πούμε. Okay. Υπάρχουν πάρα πολλοί το οποίο δεν ασχολούνται καθόλου, ξέρω εγώ, και μπαίνουν κατευθείαν στην πειρατεία. Εντάξει, σε αυτούς μπορούμε κάτι να κάνουμε. Αλλά υπάρχει ένα θέμα. Αν ένας πειρατής, ας πούμε, γιατί έτσι το βλέπει η εταιρεία, θα σας το εξηγήσω τώρα. Άμα ένας πειρατής, ας πούμε, ανεβάσει κάτι, σχολιάσει κάτι, βάλει μια εικόνα, ανεβάσει μια εικόνα, ανεβάσει ένα βίντεο, ανεβάσει ένα περιεχόμενο τέλος πάντων σε ένα από αυτά τα ακολούθα site που σας είπα νωρίτερα, και το δει αυτή η εταιρεία, υπάρχει μια περίπτωση, επειδή και καλά η εταιρεία δηλαδή, ας πούμε το YouTube, αφήνει άλλους χρήστες, ωραία, να ανεβάζουν ό,τι να είναι. Δεν πάει να έχει και τα δικαιώματα, το οποίο αυτά που ανεβάζουμε. Εγώ έχω το δικαίωμα, ας πούμε, να ανεβάσω αυτό το βίντεο. Αλλά μέσα σε αυτό το βίντεο μπορεί να υπάρχει κάτι παράνομο. Ένα παράνομο, δεν ξέρω, μπορεί τώρα να λέω κάτι, ας πούμε, τώρα που λέγεται το Sopa, μπορεί να είναι παράνομο. Από αυτό η εταιρεία Sopa και Pipa μπορεί να πάρει αυτό το βίντεο και να το στείλει στο YouTube σαν και καλά αποδείξεις ότι το site αυτό είναι παράνομο. Ωραία. Ακόμα ας πούμε και αν έχω όλα τα δικαιώματα, ένα πράγμα που μπορεί να βρει, κινδυνεύει το YouTube να τερματιστεί εντελώς, να κοπεί. Και ξέρετε τώρα ότι όλα, ξέρετε, Wikipedia, Google και όλα αυτά, υπάρχουν ένα σωρό πράγματα, το οποίο είναι πολλούς πειρατές μέσα. Ωραία, πειρατεία δηλαδή εκεί είναι άφθονη, είναι βρέχει, έτσι, πέφτει σύννεφο με λίγα λόγια. Οπότε, ναι, το Sopa και Pipa δηλαδή είναι, πώς να το πω, δεν είναι καλή εταιρεία, αλλά δεν σκέφτεται σωστά. Από ό,τι πάλι βλέπω εδώ πέρα, είναι σε φάση το κάνω πρώτα και μετά το σκέφτομαι. Δηλαδή, άμα δουν ένα παράνομο ή μια παρανομία που έχει γίνει από κάποιο χρήστη, θα δράσουν κατευθείαν. Δεν θα κάτσουν να σκεφτούν ότι κάτσε λίγο να δω τι γίνεται, να μιλήσω, να κάνω ωραία, να ξέρω εγώ, και μετά θα κλείσω το site το δικό τους. Όχι, θα πάνε να δράσουν κανονικά. Λοιπόν, εγώ όταν το πρώτο άκουσα, σκέφτηκα μέσα μου, λέω, αφού βγήκαν αυτές οι δύο εταιρείες, γιατί όμως δεν έχουν συμβεί μέχρι τώρα εδώ σε μένα που είμαι, δεν έχουν συμβεί τίποτα? Επειδή φυσικά αυτές οι πράξεις συμβαίνουν στην Αμερική. Από ό,τι μου έχουν πει και οι δικοί μου, μου έχουν πει ότι το Wikipedia το έχουν κάπως απενεργοποιήσει στην Αμερική και μόνο. Επίσης έχουν απενεργοποιήσει και μερικά περιεχόμενα, το οποίο αν μια χώρα της Ευρώπης ανεβάσει ένα βίντεο στο YouTube, ξέρω εγώ, η Αμερική δεν μπορεί να έχει πρόσβαση για να δει αυτό το βίντεο. Νομίζω το έχουν κάνει αυτό. Και άλλα, εντάξει, δεν μπορώ να πω. Υπάρχουν παντού, δηλαδή έχουν μαζευτεί κόσμο παντού έτσι, στην Ασία, ξέρω εγώ, στην Αμερική, δεν ξέρω εδώ για την Ευρώπη, έχουν μαζευτεί κόσμο με μεγάλα πανό και φωνάζουν σταματήστε το Sopa, γιατί πραγματικά κάνουν δουλειά,
αλλά μπορούν να καταστρέψουν πάρα πολλά πράγματα. Ωραία, γιατί ξέρετε ότι εμείς τώρα, εδώ 2012 και πιο παλιά, όταν πρώτο ήρθε το ίντερνετ, οι άνθρωποι, ωραία, μάθαινουν πιο πολλά. Άμα δεν υπήρχε δηλαδή το ίντερνετ, ας πούμε η ελεύθερη γνώση όπως το Wikipedia, εμείς τώρα δεν ξέρω πού θα βρισκόμασταν. Δηλαδή, τι, ωραία. Το μήνυμά μου για εσάς τώρα, και να το περάσετε και σε άλλους, είναι απλά πείτε no σόπα and pipa. Ωραία. Πες τους ότι το πίπα είναι για αυτούς. Θα το καταλάβουν, ωραία. Λοιπόν, ναι, είναι ένα πολύ δυσάρεστο νέο. Τι να κάνουμε τώρα, ελπίζω όμως όλοι οι άνθρωποι το οποίο είναι ενάντια τους, δηλαδή θέλουν να εκπροσωπήσουν το δικό τους πράγμα, δεν θέλουν να ζητήσει τίποτα, ελπίζω να τα καταφέρουμε όλοι μας φυσικά, όλοι μαζί στον αγώνα, για να μην υπάρξει κάτι τέτοιο, για να μην απενεργοποιηθούν όλα και να μην μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Γιατί άμα όπως το έχω καταλάβει, άμα η εταιρεία αυτή καταφέρει και προχωρήσει λίγο πιο μπροστά, θα ξέρετε ότι το ίντερνετ δεν υπάρχει πια. Θα υπάρχουν μόνο σε συγκεκριμένα site, το οποίο όντως έχουν όλα τα δικαιώματα και δεν δίνουν κανένα δικαίωμα σε κάποιον άλλον χρήστη να ανεβάσει κάτι μέσα σε αυτό το περιεχόμενο. Μόνο σε αυτούς, μόνο αυτοί θα επιζήσουν. Αλλά κρίμα για τα υπόλοιπα. Κρίμα που βασικά όπως είπα, είναι ένα πολύ δυσάρεστο νέο. Ούτε εμένα μου αρέσει το οποίο βγήκε αυτή η συγκεκριμένη εταιρεία, και ότι μέσα σε ένα μικρό χρονικό διάστημα κατάφεραν πάρα πολλά, ειδικά στην Αμερική. Αλλά τι να κάνουμε τώρα, έτσι έχει η ζωή. Ξέρουμε ότι όλοι μας μισούμε την πειρατεία, βασικά όχι και όλοι μας, υπάρχουν και μερικοί που την γουστάρουν πάρα πολύ, γιατί εντάξει, ας το πούμε και έτσι, ας πούμε βασικά ότι τι να κάνουν και τα παιδιά, άμα δεν μπορούν να αγοράσουν ένα CD, θα πάνε να κατεβάσουν τραγουδιά τσάμπα από, διάφορα search engines και Google και ό,τι να είναι, Ναι, τι έχετε να πείτε, για πείτε μου, τέλος πάντων. Ευχαριστώ που με ακούσατε, που είπα και εγώ τη γνώμη μου, το οποίο η γνώμη μου είναι όπως είπα, σταματήστε το σόπα, όχι άλλο σόπα, δεν θέλουμε σόπα και πίπα και δεν ξέρω τι, ωραία. Μόνο βλακίες κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Μπορεί και να έχουν δίκιο, μπορεί να κάνουν και ένα μικρό σωστό, αλλά νομίζω ότι το παρακάνουν. Τέλος πάντων, να με έχετε εσείς κάτι να πείτε. Αφήστε κανένα σχόλιο, λέω εγώ, γιατί αρχίζει και τρελαίνει όλο το σύστημα. Όλους εδώ τους χρήστες του YouTube, Facebook, Twitter, Google+, και ξέρω εγώ πάει λέγοντας, και όλους αυτούς που έχουν τα δικαιώματα στις δικές τους ιστοσελίδες έχουν πρόβλημα. Οπότε πείτε και εσείς τίποτα, να δούμε λίγα λόγια, άμα ενδιαφέρεστε λίγο, έτσι, ωραία. Να δούμε πώς, πείτε μου και την αντίδρασή σας βασικά στο πώς είναι. Ψάξτε το και λίγο, ψάξτε το και στο YouTube άμα θέλετε, γράψτε Sopa and Pipa, ξέρω εγώ, γράψτε το και στο Wikipedia, υπάρχει και εκεί, μπορείτε να το βρείτε και στο Google, δείτε όλα τα πράγματα και θα σας βοηθήσω. Φυσικά θα βάλω links κάτω στην περιγραφή για να σας βοηθήσει να πάτε σε αυτά τα sites. Λοιπόν, αυτά έχω για τώρα. Άμα σας άρεσε, πάτηστε like. Βάλτε τους αγαπημένα σας για να με βοηθήσετε φυσικά, για να μπορώ να ανεβάζω περισσότερα βίντεο. Πατήστε subscribe, aka εγγραφή, το οποίο είναι κάπου εδώ πάνω. Τώρα που έχουν αλλάξει το προφίλ είναι κάπου εδώ νομίζω. Τέλος πάντων, ή μπορείτε να με βρείτε στο Facebook, να με ακολουθήσετε στο Twitter και να με βρείτε στο Google+. Επίσης, φυσικά έχω και την ιστοσελίδα μου, homeopaedics.blogspot.com. Και για τώρα, τελείωσα. Θα τα πούμε το Σάββατο για το επόμενο vlog. Συντονιστείτε για περισσότερα, ωραία. Οπότε, όπως είπα, βοηθήστε με ένα like ή βάλτε στα αγαπημένα σας. Και αυτά έχω να πω. Και ένα τελευταίο μήνυμα και πάλι. Φήμες εγώ έχω και φήμες κατέχω. Τις φήμες μου θα βγάλω μέχρι να μην το αντέξω.